φοιτής του Δημοκρατικού Στρατού της Ελλάδας, ορκίζομαι να πολεμήσω με το όπλο στο χέρι, να χύσω το αίμα μου και να δώσω και την ίδια μου τη ζωή για να διώξω από τα χώματα της πατρίδας μου και τον τελευταίο ξένο κατακτητή. Για να εξαφανίσω κάθε ίχνος φασισμού, για να εξασφαλίσω και να υπερασπίσω την εθνική ανεξαρτησία και την εδαφική ακεραιότητα της πατρίδας μου. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλοι και φίλες, έτσι ξεκίναγε ο αόρκος του μαχητή του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Τον δέσμευε και τον ακολουθούσε σε κάθε μάχη, μπροστά σε κάθε δυσκολία, σε κάθε αναποδιά και πισωγύρισμα, μα και σε κάθε νίκη και χτύπημα στον αντίπαλο. 62 χρόνια μετά βρισκόμαστε εδώ, γιατί ακριβώς για μας τους νέους κομμουνιστές ο όρκος αυτός παραμένει επίκαιρος και ζωντανός. Με τη σύγχρονη σημασία του μας εμπνέει, μας οδηγεί στο πεδίο της μάχης. Ο ηρωισμός και οι θυσίες των κομμουνιστών στο χθες συνεχίζονται με άλλες μορφές το σήμερα και αποτελούν πολύτιμη παρακαταθήκη στο αύριο για τις ερχόμενες γενιές.